Το πλαέφταν 300 νομάτ πόντι, ασόνια τα μιλέτε το έχουμε. Τραπεζουντέι, ματσουκάτ, κρομνέι, βαρενέτ, πλατανίτ, πάφραλίδες, σαντέτ, να ευγάλνε αρχηγόν και υπαρχηγόν. Θεπίναν άμον τον Λεωνίδαν τον Σπαρτιάτεν, άμον τον Μέγαν τον Αλέξανδρον, ανταργαθίας να κυριεύνε τον κόσμον. Επίκαν αρχηγόν τον Γιωρίκαν και υπαρχηγόν τον Κωστίκαν. «Χατέστε παιδιά να κατακτούμε τον κόσμον», είπεν ο Γιωρίκας. Έρχινε σαν τα γυμνάσια άπανσα όπλα και ασού εγυμνάσταν καλά, επεφάσισαν να αρχινούν τον πόλεμον. Συφτέν είπαν να αρχινούν ασυγκίναν. Ντου λέτε να αρχινούμε ασυγκίναν? Ναι, είπαν ούλεντάμαν. Εφόρεσαν τα ζύπκας, έπαιραν τα τυφέκια τουν, εζώσταν τα σπαθία και τα φυσέκια και έπαιραν τη στράταν για την Κίναν. Επορπάτεσαν και κάποτε έρθαν αυκά στο συνοικόν το τείχος. Εστάθαν αυκά στο τείχος και τερούνται οι Κινέζους που εφύλαθναν ανατό. Ο Γιωρίκας άμον εμπρολάτης επέρεν τον υπαρχηγόν το ίσεν, τον Κωστίκαν και σέβασο τσατήρνα του να τερούν δω θα φτάνε. Είπεν ο Γιωρίκας, «Κωστίκα, δε βαυκάς ο τείχος, λάλ των Κινέζων τον πεξίν και πέτσουν το θέλουνε. Θα παραδείγουνταν, γιώξαν θα πολεμούμε». Έπιεν ο Κωστίκας αυκάς ο τείχος και λαλία τίνς το έσαν απάν. Εσείς απάν το ίστουν, δω θέλετε να πολεμούμε, γιώξαν θα παραδίουστουν. Έξεν από πάνω Κινέζων ο πεξής και λέει, «Ντο να λέωσε, εγώ ένας απλός πεξής είμαι. Άμα εστάω λοιπόν, θα ερωτώ των αξιωματικών πέσει το κουμάγκοντον και θα λέωσε». Άχαρον εδεύεν στον αξιωματικόνατ και λέει πως έχνε τα πράγματα. «Αρχηγέ, έρθαν αυκά στο τείχος κάτω ανθρώπ φορεμέν σαν μαύρα τα λώματα με τυφέκια και σπαθία και λένε για να εφτάμε πόλεμον, για να παραδίουμες». Εκλώστεν ο αρχηγός και ρωτά τον, «Νέπε, πόσοι νομάτι είναι και θέλουνε πόλεμον?» «200 με 300, παραπάν και 7κατς», είπεν. Εθάμαξεν ο αρχηγόσατ, «Μο την πίστης, 300 νομάτ μαναχών, όλαν για δε βαπέτς, 1 δισεκατομμύριο ημες, το πόλεμο να εφτάμε». Εκλώστεν ο πεξής και από πάνω στο τείχος κλείσκεται και κουίζει. Εσείς το ίστουν αυκά, 1 δισεκατομμύριο ημες, το πόλεμο να εφτάμε. Έξεν 1 δισεκατομμύριον άχαρον και χπαράν και ρωτάτον, «Πόσον είπες το ίστουν?» Ξαν από πάνω ο πεξής, 1 δισεκατομμύριον είπασε. Εγορδήλωσε το μάτι ο Κωστίκας και λέει, «Καλά, τέρεν θα πάω στον αρχηγόν τον Γιωρίκαν και πεκεί ξανέρχομαι ο πις και λέωσε». Αρεκλώστεν στο Γιωρίκαν και λέει, «Γιώρικα, ξέρεις το είπανε με?» «Το είπαν». 1 δισεκατομμύριο ημες, το πόλεμο να εφτάμε.
Α, τώρα έρθεν και χπαρέν ο Γιωρίκας. Καλά, καλά. Α, τώρα άφσπε μαλαχός ο τσατήριμ, να νομίζουν το θα φτάμε και θα λέω σε. Εδέβεν ο Κωστίκας και εφέκεν τον Γιωρίκα να νουνίζει. Άμα και τα ώρα σε δεβαίναν κι ατός κυλέει να φαίνεται. Εδέβαν 2 ώρας, 3, 4, εδέβαν 24 και ο Γιωρίκας κι φαίνεται. Άπεξ ο Κωστίκας με τη 300 αναμένε. Άχαρον ετέρεσεν πολλά αργεύ και πήγεν στο τσατήρματ να ερωτάτον. Εσέγγεν το κεφάλι στο τσατήρ και ερωτά. Γιώρικα, δω θα φτάμε. Ο Κινέζον ο πεξής αναμένα πας στο τείχος να λέγατον. Καλά, καλά. Εσύ δεύα και θα έρχομαι έξι να λέω σας, είπεν ο Γιωρίκας. Έξεβαινα στο τσατήρματ ο Γιωρίκας, τερεί ο λουνούς και λέει. Παιδεία, ενούντζα, επενούντζα. Ερωτούν όλοι πόντι. Και εντός συμπέρασμαν εξέγγες. Όλαν. Καλά να εφτάμε πόλεμον. Άμα και 1 δισεκατομμύριον μέρα θα αυτούματς.